Γεια παιδιά, Μπούμπης Γιόλα εδώ, πώς είστε, θέλω να μου πείτε πώς είστε. Σήμερα θα κάνουμε ένα video games, το οποίο είναι με μπάλα, αλλά δεν είναι ποδόσφαιρο σαν το FIFA που τρέχεις, παίρνεις μπάλα. Είναι με κάτι κεφάλια, μόνο κλωτσάν, πηδάν, κάνουν ράνον, περίπου κάτι με δυνάμεις είναι. Να, έτσι ξεκινάει. Έχουμε την Ελλάδα, το παιχνίδι είναι ελληνικό και αγγλικό. Εγώ πήρα το ελληνικό γιατί με δουλεύει πιο πολύ. Μ' αρέσει το ελληνικό. Εγώ είμαι αυτός δεξιά. Δεν ξέρω, κολλάει τώρα για κάποιο λόγο. Γιατί μάλλον σας μιλάω επειδή θα γίνει καλύτερο σε λίγο μάλλον. Να, όπως βλέπετε τώρα έγινε καλύτερο. Ναι, καλύτερα έγινε τώρα. Δεν ξέρω αν με ακούτε. Εγώ πάντως σας ακούω. Τώρα με μαντελάκια το κάνουμε. Όχι, Τη βύση μουσκημα ελείς που παγωμένα τα κέρα. Είναι το καλάκι και πάλι. όχι το καλάκι. Είσαι το καλάκι. Ας το δω να το κάνει μαμά. Μην το κάτσετε. Έχει την πήρε πάλι. Uè, γιατί με πρίζουν εδώ μέσα. Εγώ θέλω να κάνω ένα βίντεο. Με τον κόλλο. Μια φορά δεν μ' άρχισε ανήσυχο να κάνω ένα βίντεο. Δεν ξέρω αν το έχετε προσέξει. Τους λέω πάντα μην έρχεσαι στο δωμάτιό μου γιατί κάνω βίντεο. Και αυτοί έρχονται όλη την ώρα. Γι' αυτό έρθω και το κάνω. Τώρα δεν ξέρω άμα με ακούτε. Ρε γαμώ το τρόλα του. Όχι! Πήδηξα ο μαλάκας, πήδηξα. Όχι! Γιατί πηδάω όλη την ώρα ρε! Να! Είδετε! Πάρτο! 3-1, με νικάει. Παίζω εδώ και ώρα. Έχω νικήσει πάρα πολλές φορές και αυτό τον έχω νικήσει. Μην νομίζετε, δεν είμαι πολύ άχρηστος. Μια χαρά παίκτης είμαι. Και πολύ καλός μάλιστα εδώ. Γάμο το! Αφήστε με να παίξω μια φορά και τις διεθνείς γάμο τον κόλλο τους. Μπάσταρδα. Με Κινέζο παίζω. 1-1. Πάρ' το και αυτό το κολλάκι. Δεν το έφαγε. Τώρα το έφαγε. 2-1. Πάρε και αυτό, πάρε και αυτό. 3-1. Πανεύκολο. Πανεύκολα. Με συγχωρείτε για πριν όταν ακούγονται φωνές της γιαγιάς μου και της αδερφής μου της μικρής. Παλεύουν. Βλαμμένες είναι. Να τον κόμμα.
συνέχεια. Γάμο το γιατί. Πάλι τελευταίος βγήκα. Γιατί. Τι έκανα πάλι. Άντε ρε γάμο το κόλλο που έκανα. Θα παίξουμε με την Κίνα. Ναι, Κίνα είναι. Θα παίξουμε με έναν Κινέζο. Μοιάζει με ένα YouTuber Κινέζο, άμα το έχετε προσέξει, άμα έχετε δει. Που κάνει τάχα, είναι πλούσιος και παίρνει γκόμενες από το πεζοδρόμιο. Μέχρι στιγμής τώρα έχω κερδίσει 6.620 ευρώ. Φαντάσματα τι είναι, δεν ξέρω. Όχι, το έβγαλα εγώ. Με νικάει 2-1 παιδιά, αν δεν ξέρει. Δεν πειράζει, ας με νικάει. Κάνει... Γαμώ τον γκόλο τους. Τον γκόλο. Έλα ρε, έλα. Παίζουμε Έλληνα τώρα παιδιά. Πατώ γκολάκι. Μερνώ μόνο μου. Yo lo ves, ¿ves? Boom. Yo lo ves. Παίζω με ένα νίγκα. Με ένα νίγκα. Με ένα νίγκα. Όποιος δεν ξέρει τι είναι το νίγκα, σημαίνει μαύρο. Είναι λίγο χαλασμένα τα μαλλιά μου, Ναι, sorry. Είμαι μπρατσαράς. Τώρα έχω πιο πολύ δύναμη να κουτσάω την μπάλα. Ο άλλος κοιτάει πιο ψηλά από μένα τώρα μάλλον. Με νικάει 2-0. Είναι μάλλον 1. Μάλλον έβαλα 2-1. Γιόλο bitch. Σκύλες. Bitch. Πάλιο σκύλα. Με τον γκόλο σου. Άντε για 2-2. Άντε για 2-2. Οκ παιδιά, αυτό ήταν το video games για σήμερα. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like εκεί κάτω. Γράψτε μου στα σχόλια τι θέλετε. Γράψτε μου τι θέλετε. Πάλι τελευταίος βγήκα. Δεν πειράζει. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα παιδιά. Άντε bye.